Εγώ στα νιάτα μου ήμουνα η καλύτερη μαθήτρια. Έπαιρνα σε όλα 10, ακόμα και στο δημοτικό έπαιρνα 20 στο δημοτικό. Καλά, εγώ παλιά ήμουνα αλήτησα. Άστα να πάνε, παιδί του δρόμου ήμουνα εγώ, αλήτησα. Παλιά, τα παλιά τα χρόνια στο σχολείο, αδιάβαστη πάντα, δεν διάβαζα. Μου κάνανε παρατηρήσεις, έμεινα και την τάξη. Άστα να πάνε. Εμείς τότε στις παλιές εποχές, στις αρχαίες εποχές, είχαμε και φτεδάκια από νερό και ψωμάκι. Ξέρεις τι καλά τρώγαμε? Εμείς, ανθυγιεινή ζωή αλλά ωραία που λένε. Εμείς καπνίζαμε εκεί πέρα, ό,τι φαντάζεσαι καπνίζαμε, πίναμε, όχι μόνο αναψυκτικά, γενικά πίναμε, τρώγαμε ωραίο ανθυγιεινό φαγητό, junk food απ' έξω, παιδιά μου. Απ' έξω εκεί πέρα κάνα μπέργκερ, κάνα σουβλάκι, τέτοια εμείς. Δεν ήμασταν όπως οι άλλοι που τρώγανε και φτεδάκια με νερό και ψωμί. Εμείς παίζαμε όλη μέρα μπάλα έξω. Η γιαγιά από πάνω από το σπίτι μας έβλεπε, έξω όλη την ώρα ήμασταν. Εμείς με το κινητό στο χέρι ήμασταν, με το κινητό, αλλά καλό έκανε, τα μαθήματα ήταν άχρηστα τότε.